Πάμε ξένα. Εκείνο που έχω να δηλώσω είναι ότι ο φίλος της εντολέως μου βιντεοσκοπούσε παράνομα τις ερωτικές τους συναντήσεις, τις αποθήκευε σε δικό του υπολογιστή εν αγνία της εντολέως μου και στη συνέχεια την Κυριακή, όταν ξαφνικά είδε ότι είχε βιντεοσκοπήσει τις σκηνές αυτές, κατευθείαν πήρε τον υπολογιστή και προσέφυγε στις αρμόδιες αστυνομικές αρχές. Στη συνέχεια ο φίλος της πήγε στην αστυνομία και κατέθεσε έγκληση για απόπειρα εκβίασης. Γιατί κατηγορείται η εντολέα σας? Κατηγορείται για απόπειρα εκβίασης, η οποία έγινε μετά από μήνυση φίλου της όταν πήγε τον υπολογιστή στις αρμόδιες αστυνομικές αρχές. Πώς το ανακάλυψε ότι την βιντεοσκοπούσε? Το ανακάλυψε τυχαία όταν πήγε στο σπίτι του. Σε τι συνίσταται η απόπειρα εκβίασης, που ζήτησε κάποια χρήματα? Έτσι φέρεται να είπε ο φίλος της, ότι δήθεν του ζήτησε κάποια χρήματα. Τι σχέσεις είχαν μεταξύ τους, πόσο καιρό ήταν, τι ακριβώς είχαν? Είχαν ένα χρόνο σχέση. Μαζί μένανε? Όχι, δεν μένανε μαζί. Είναι μητέρα, έχει 2 παιδιά. Πού την κατέγραφε, από τον κινητό, από τον υπολογιστή, είχε κρυφή κάμερα? Εκείνο που μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή είναι ότι πληθώρα βίντεο ήταν αποθηκευμένα στον υπολογιστή του. Αν δεν ξέρετε πώς καταγραφόταν. Ερευνάτε αυτό τώρα, έτσι. Ερευνάτε. Και η ίδια πώς είναι σήμερα μετά από όλα αυτά? Η ίδια είναι σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση ήταν ήδη από την πρώτη στιγμή που ανακάλυψε τα συγκεκριμένα βίντεο και προσπαθεί να συνέλθει. Πιστεύω ότι τα βίντεο ήταν για προσωπική χρήση ή για να μοιραστούν σε τρίτους? Αυτό πιστεύω θα το ερευνήσουν οι αρμόδιες αστυνομικές αρχές. Ποια στιγμή το ανακάλυψε και πώς? Το ανακάλυψε την Κυριακή. Πώς? Την Κυριακή, όντας στο σπίτι του και είχε ξεκλείδωτο τον υπολογιστή. Ευχαριστούμε πολύ.